Κι όμως πέρασαν 19 χρόνια. 19 χρόνια χωρίς τον Άιρτον Σένα. 19 χρόνια χωρίς τον μάγο πίσω από το κόκπιτ ενός μονοθέσιου της Φόρμουλα 1 να χαρίζει απλόχερα στους φίλους των μηχανοκίνητων σπορ στιγμές πραγματικά λησμόνητες. Ήταν πρωτομαγιά του 1994 όταν ο Θεός, που τόσο πολύ πίστευε ο Βραζιλιάνος, αποφάσισε να τον τραβήξει από τις επίγειες πίστες και να του χαρίσει αυτές του ουρανού για να τρέχει παρέα με τους άλλους μεγάλους του παρελθόντος. Ο Άιρτον Σένα ντα Σίλβα ήταν ο καλύτερος πιλότος που βάδισε ποτέ στον πλανήτη μας. Σε ηλικία 34 ετών είχε κατακτήσει 3 φορές το παγκόσμιο στέμμα με 61 νίκες σε 162 συμμετοχές, ενώ είχε βρεθεί 65 φορές επικεφαλής του σχηματισμού εκκίνησης, κατακτώντας εισάριθμες pole position με ένα ποσοστό επιτυχίας 40% που πολύ δύσκολα θα βρεθεί κάποιος άλλος πιλότος να το ξεπεράσει. Εσωστρεφής και απόμακρος από τους περισσότερους ανθρώπους με τους οποίους ερχόταν σε επαφή, άφηνε το υπερφυσικό του ταλέντο να μαγεύει όλους όσοι είχαν την τύχη να συνεργαστούν μαζί του. Φίλοι και αντίπαλοι παραδέχονταν πως όταν συγκεντρώνονταν πίσω από το κόκπιτ ενός μονοθέσιου, οι διανοητικές του λειτουργίες έφταναν σε άλλες, άγνωστες σφαίρες. Οι οδηγικές του ικανότητες ήταν σε άλλο επίπεδο, άνοικαν σε άλλο κόσμο. Ο τελευταίος χορός έλαβε χώρα στην πίστα της Ήμολα πίσω από το τιμόνι της φόνισσας Williams FW16. Στον Grand Prix του Αγίου Μαρίνου, στη στροφή Ταμπουρέλο, ο άξονας του τιμονιού δεν άντεξε. Έσπασε, με αποτέλεσμα το μονοθέσιο του Σένα να κατευθυνθεί με 300 χιλιόμετρα προς τις προστατευτικές μπάρες και το θανατηφόρο εναγκαλισμό τους. Ήταν 1/4 μετά τις 2 το μεσημέρι, η ώρα που ο Άιρτον Σένα πέρασε στο πάνθεο των αθανάτων. Ο Θεός δεν είναι Βραζιλιάνος. Ο Βραζιλιάνος ήταν Θεός. Και από τις εικόνες από τον θρύλο θα σας αποχαιρετήσουμε. Ακολουθεί